καλημερίσουμε τον πρώτο μας καλεσμένο. Βεβαίως. Είναι ο ιατρός του Σάββας Σκαλίατας, ομοιοπαθητικός. Και πάμε να τον καλημερίσουμε. Κύριε Σκαλίοντα, κοπιάστε. Καλημέρα. Πώς Ανέστη. Τι κάνετε, Καλώς γιατρέ Ανέστη. μου? Καλά εσείς. Χρόνια πολλά. Ξεκουραστήκατε. Βεβαίως. Πού πήγατε, πώς περάσατε τα. Οικογενειακά, Πάσχα? όπως όλοι. Στη Λευκοσία. Ομοιοπαθητικά. Ομοιοπαθητικά στη Λεμεσό. Στη Λεμεσό, Λοιπόν, σήμερα είμαι κάπως λίγο κρυολογημένη και ζήτησα να μου δώσει ο γιατρός κάτι. Και μου λέει να κόψεις τον καφέ και μετά. Μα πώς θα πάρω τα ομοιοπαθητικά φάρμακα αφού δεν κόβεται ο καφές. Κόβεται κι όμως. Είναι όλα μια συνήθεια. Δεν είναι τίποτα. Λέτε. 2-3 μέρες και ο οργανισμός μπορεί να λειτουργήσει και χωρίς καφέ. Μα γιατί δηλαδή υπάρχει αυτή η Υπάρχει αυτός ο εθισμός. Όχι, γιατί ασυμβίβαστο. τα φάρμακα τα ομοιοπαθητικά δεν μπορούν Το να συναντούμε δράσουν. σε όλα τα φάρμακα. Όπως λέμε, όταν πίνεις αντιβίωση, μην πίνεις ενόπνευμα. Κάθε ουσία έχει τις ευαισθησίες της και αλληλοεπιδράσεις της. Η παθητική έχει αυτή την ιδιορυθμία όπου τα ομοιοπαθητικά φάρμακα επηρεάζονται από τη χρήση του καφέ, της καφεΐνης. Της καφεΐνης. Της μενθόλης και της μενθόλης. Γιατί τόσο δραστικό, τόσο δυνατή ουσία η καφεΐνη. Εξασθενίζει το φάρμακο. Δηλαδή όχι πως θα κάνει κάτι άλλο, απλά Όχι. δεν θα δράσει τόσο αποτελεσματικά το φάρμακο. Είπατε για 2-3 μέρες, δηλαδή 2-3 μέρες να ξεχάσουμε τον καφέ για να συνηθίσουμε στην ιδέα ότι δεν θέλουμε καφέ. Ακριβώς. Ή 2-3 μέρες μέχρι να αρχίσουμε τα ομοιοπαθητικά φάρμακα. 2-3 μέρες πρώτα να φύγει ο εθισμός της καφεΐνης και μετά μπορεί να ξεκινήσει εύκολα το παθητικό να δρά. Λοιπόν, σας θέλουμε μαζί μας στη συζήτηση 77-77-10-88. Σήμερα θα αγγίξουμε μια εντελώς διαφορετική πτυχή της ομοιοπαθητικής. Θα συνδυάσουμε τον πνευματικό μας κόσμο, την προσευχή. Τώρα πώς συνδυάζονται αυτά τα δύο, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να το φανταστώ, θα μας τα εξηγήσει όλα ο γιατρός. Η προσευχή με την Υγεία και την υγεία ομοιοπαθητική. σε σχέση με την ομοιοπαθητική. Πραγματικά είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον και δεν ξέρω τώρα, δεν έχουμε και κάποιο ιερέα εδώ για να μας τα... Μην τα συνδέεται απόλυτα. Το θέμα αυτό ήταν καθαρά επιλογή λόγω των ημερών. Και πολλές φορές λέμε νηστεία και προσευχή είναι τα χαρακτηριστικά των ημερών αυτών. Και εγώ έκανα μια έρευνα στην ιατρική και έχω δει πόσο αναβαθμίζεται σήμερα η μελέτη του στρες με τις έρευνες που γίνονται για το στρες και πώς επηρεάζεται η άμυνα του οργανισμού. Και μάλιστα έχω δει πολύ σημαντικές έρευνες από πανεπιστήμια ευρωπαϊκά όλων των χωρών, από την Νορβηγία μέχρι τη Γερμανία και την Ολλανδία, το Βέλγιο και την Γαλλία, όπου αντιλαμβάνονται πώς μπορούμε με τη σωστή άσκηση του ατόμου να αντιμετωπίσουμε το στρες. Δηλαδή το κέντρο τώρα δεν είναι ομοιοπαθητική και προσευχή, το κέντρο μας είναι στρες και πώς αντιμετωπίζεται αυτό. Μάλιστα. Και βλέπουν λοιπόν οι επιστήμονες ότι εάν χρησιμοποιήσουμε σωστά μια άσκηση που να μοιάζει και με την ορθόδοξη δική μας προσευχή ή αυτοί δεν ξεχωρίζουν, οι επιστήμονες δεν ξεχωρίζουν καθολικούς, ορθόδοξους, είτε μουσουλμάνους ή Ισλαμιστές ή Ινδουιστές κλπ. Έχουν δει ότι μια σωστή άσκηση, όπως γίνεται και η ορθόδοξη άσκηση, μπορεί να βοηθήσει το στρες. Με Πού κολλάει η παθητική, με ποιον τρόπο, ναι. με ποιον τρόπο. Κολλάει. Πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε τι μπορεί να προκαλέσει το στρες στον οργανισμό. Και σας έχω φέρει εδώ δύο βασικές έρευνες οι οποίες με έχουν εντυπωσιάσει. Έχουμε διαφάνειες, μπορούμε να δούμε. Έχουμε διαφάνειες σήμερα ακριβώς. Έχουμε δύο μεγάλες έρευνες οι οποίες αρχικά αυτή με τα ποντίκια, η οποία ξεκίνησε δημοσιεύτηκε το 1985 και έχουμε πάρει ποντίκια και τα έχουμε εμβολιάσει με καρκινικά κύτταρα. Η πρώτη ομάδα, η κόκκινη, αφέθηκε στο έλεος του Θεού και είδαμε ότι το 54% αυτών που είχαν εμβολιαστεί με καρκινικά κύτταρα επιβίωσαν. Χωρίς να κάνουμε τίποτα στα ποντίκια. Η δεξιά η ομάδα, όπως τη βλέπω εγώ, η μπλε η ομάδα, αφού είχε γίνει η ένεση των καρκινικών κυττάρων στα ποντίκια αυτά, είχε τοποθετηθεί στο πάτωμα εκεί που ζούσαν τα ποντίκια ένα ερέθισμα ηλεκτρικό, ένα ηλεκτροσόκ, αλλά με την δυνατότητα τα ποντίκια, εάν πατήσουν ένα κουμπί, να σταματάει το ηλεκτροσόκ. Είχαν δώσει δηλαδή ένα διέξοδο στο στρες, τους είχαν δώσει μια λύση κατά κάποιον τρόπο, στο στρες το οποίο είχε αποβληθεί. Επιβίωσαν παρακαλώ το 64%
Όταν βρήκαν την διέξοδο. Μάλιστα. Μάλιστα. Και η τρίτη ομάδα, η μεσαία, όπως θα δείτε, ήταν αυτά τα ποντίκια τα οποία δεν είχαν διέξοδο στο στρες του ηλεκτροσόκ και επιβίωσαν μόνο το 23%. Τι σχέση έχει το ηλεκτροσόκ με το στρες? Είναι ένα στρες. Ναι, προκαλεί σου αναστάτωση. Ναι, Έχεις πόνο, γίνεται μια άμυνα, μια αναστάρωση. Και εκεί το κυριότερο που είχα δει ήταν ότι δεν είχαν διέξοδο. Και λένε τώρα οι επιστήμονες, αν τα ποντίκια αντιδρούν με αυτόν τον τρόπο, όταν τα φέρουμε σε αδιέξοδο στρεσογόνο, δηλαδή έπρεπε ο ποντικός αυτά τα δευτερόλεπτα να υποστεί αυτόν τον στρες, χωρίς διέξοδο, το φέρνει σε μια κατάσταση ανημποριάς να αντιδράσει ενάντια σε αυτό το πράγμα. Τι συμβαίνει στον άνθρωπο? Στον άνθρωπο όλα αυτά όμως, ξέρετε, κάποιος πρέπει να μας δείξει την οδό, την διέξοδο. Επειδή πάρα πολλοί από εμάς νιώθουν ότι είναι υπό πίεση, στρες, όλα αυτά τα... το discomfort, και όπως η λέμε. Αλλά ερευνά και δίνει απαντήσεις. Ναι, αλλά η ομοιοπαθητική πώς θα έρθει εδώ για να δέσει? Και πάρτε μας τηλέφωνο για να μας ρωτήσετε ό,τι θέλετε, κυρίες και κύριοι. Θέλετε τις διαφανίες? Η επόμενη διαφάνεια, λοιπόν, έχουμε δημοσιευτεί μια έρευνα το 2004, όπου βρίσκουν στις καρκινοπαθείς γυναίκες, συγκεκριμένο καρκίνο του μαστού, ότι οι γυναίκες οι οποίες είχαν βιώσει ένα χωρισμό, μια απογοήτευση συναισθηματική, είχαν διπλάσια πιθανότητα να αναπτύξουν καρκίνο του μαστού από τις γυναίκες οι οποίες είχαν περάσει ένα θάνατο. Και βλέπουμε μια τεράστια διαφορά. Στο θάνατο, λοιπόν, είχαμε ένα ποσοστό να επηρεάζει τις γυναίκες και να προκαλεί τον καρκίνο του στήθους, του μαστού, αλλά στις γυναίκες οι οποίες είχαμε βρει ότι βίωσαν μια τρομακτική απογοήτευση, μια προδοσία, ένα χωρισμό από σύντροφο κυρίως, είχαν διπλάσια ποσότητα διπλάσιες πιθανότητες ανάπτυξης του καρκίνου του μαστού. Δηλαδή δεν είχαν βρει διέξοδο εδώ, ενώ ο θάνατος εμφανίζεται κατά κάποιον τρόπο σαν διέξοδο. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να κάνουν. Ακριβώς. Και έτσι φυσικάζονται και το αφήνουν. Και λες είναι θέλημα Θεού και εκεί η προδοσία όμως από ένα χωρισμό ή μια κακή συμπεριφορά του συντρόφου μπορεί να δουλέψει πολύ πιο καταστροφικά στον καρκίνο την ανάπτυξη του καρκίνου του τραχύλου του μαστού παρά ο θάνατος. Ναι, να πούμε ότι είναι ποσοστά αυτά από το σύνολο των περιπτώσεων. Πιθανότητα. Ναι, από το σύνολο των περιπτώσεων όμως η αιτία αυτή που λέτε εσείς είναι ένα ποσοστό. Οι υπόλοιποι όμως που θα νοσήσουν δεν είχαν κάτι τέτοιο στη ζωή τους. Ναι, ας μην ξεχνάμε ότι ο καρκίνος είναι πολύ παραγωγική ιστορία. Και έρχεται τώρα το θέμα της ιδιοπαθητικής και λέμε ότι επιβεβαιώνονται αυτοί οι νόμοι που λέμε 200 χρόνια πριν, ότι όλα τα στρες, όλα τα σοκ πρέπει να αντιμετωπίζονται. Πολλές ασθένειες, λοιπόν, εδώ συνδέεται η ιδιοπαθητική, ξεκινούν από μεγάλα ψυχικά σοκ. Όλες οι χρόνιες, από σκλήση κατά πλάκα, από καρκίνο, μπορεί όλες αυτές οι καταστάσεις να ξεκινήσουν μετά από ένα μεγάλο σοκ. Από τον bullying στο σχολείο, μέχρι το χωρισμό, μέχρι απογοητεύσεις επαγγελματικές, είτε στις σπουδές των φοιτητών μας, είτε επαγγελματικές μετά, πρέπει να αντιμετωπίζονται για να μην δημιουργούνται αυτές οι προϋποθέσεις ανάπτυξης οποιαδήποτε χρόνιας ασθένειας. Από την άλλη, όμως, επειδή αναφέραμε την προσευχή και τη θρησκεία, εάν είναι τόσο δυνατή η δύναμη της πίστης, καμιά φορά μπορεί να ξεπεράσει οποιοδήποτε πρόβλημα. Ακριβώς. Φτάνει να είμαστε εμείς δυνατοί και να το πιστέψουμε. Και ξετυλίγοντας αυτές τις έρευνες, είπα να τελειώσω το κουβάρι μέχρι το τέλος. Και βρήκα ότι αυτοί οι επιστήμονες στην Ευρώπη ανακάλυψαν ότι και έχουν υιοθετήσει νοσοκομεία τώρα στην Ευρώπη, έχουν υιοθετήσει μια μορφή, επειδή ήταν την καταστροφική δράση του σοκ, του στρες πρώτα, είχαν αποφασίσει να υιοθετήσουν να δημιουργήσουν μια κατάσταση αυτοΐασης μέσα στον οργανισμό και να προσφέρουν τη δυνατότητα στους ασθενείς τους, εκτός ομοιοπαθητικής τώρα, να μπορέσουν να ελέγξουν και να μειώσουν τις καταστάσεις στρες στον οργανισμό. Και βρήκαν αυτή μια απλή μέθοδο. Έχουν βρει ότι εάν συγκεντρώνεται το άτομο 10 λεπτά 3 φορές την ημέρα στον εαυτό του, στον οργανισμό του και κάνει ασκήσεις αναπνοής με μια νοητική
επανάληψη κάποιου ονόματος ανάλογα με τη θρησκεία του καθενός, έχουν βρει ότι μπορεί το ποσοστό επιβίωσης στον καρκίνο πάλι να αυξηθεί κατά 33%. Είναι μεγάλο ποσοστό. Μεγάλο ποσοστό. Μεγάλο ποσοστό, 33%. Αυτό είναι ένα είδος, πώς το λένε, Διαλογισμού. διαλογισμού. Οι Ανατολικοί το αυτός- λένε διαλογισμό. Εμείς το λέμε προσευχή. Εμείς οι επιστήμονες δεν ξεχωρίζουν θρησκείες. Έχουν δει. Και τι γίνεται κατά τη διάρκεια αυτών Ακριβώς, των τι 10 γίνεται. λεπτών, ας πούμε, Ακριβώς. τι γίνεται. Έχουμε ένα σχήμα εδώ στις διαφάνειες μας, διαφάνειες. όπου μελετήθηκε η αντίδραση της καρδίας του, της ινσουλίνης, της αρτηριακής πίεσης, αυτό το σχήμα που βλέπετε. Είναι χαοτική η πρώτη διαφάνεια. Βλέπετε, πρώτη- η πάνω γραμμή Ναι. είναι σε κατάσταση το άτομο στρες. Και το άτομο στη δεύτερη γραμμή είναι τα άτομα τα οποία έχουν κάνει αυτή την απλή άσκηση. Είναι μπαλανσαρισμένο. 10 λεπτά λοιπόν αυτοσυγκέντρωση, θέλετε να το πείτε, προσευχή, θέλετε να το πείτε, δεν πρέπει να δίνουμε ταυτότητα. Οι επιστήμονες έχουν αναπτύξει αυτή τη μέθοδο όπου συγκεντρώνεσαι στην αναπνοή σου, επειδή όλοι οι αγχωτικοί αναπνέουν πάρα πολύ γρήγορα. Αναπνέουν όπως τα σκυλάκια που έχουμε στο σπίτι. Τόσο ρηχά, τόσο γρήγορα που ουσιαστικά δεν εξυγωνώνεται ο οργανισμός. Και λένε, συγκεντρώσου σε μια προσευχή της δικής σου επιλογής και θρησκείας, αλλά συγκέντρωσε την προσοχή σου και στην αναπνοή. Τι γίνεται με την αναπνοή? Βαθιές αναπνοές, οξυγώνεται ο και εγκέφαλος ρυθμίζονται όλα αυτά τα όργανα. Η καρδία, το ινσουλίνη, το αμυντικό σύστημα. Μειώνονται οι φλεγμονές και το στρες. Καλά, βρε γιατρέ, και κάποιος θα πει στα 10 λεπτά που θα το κάνουμε αυτό το πράγμα θα μπορέσουμε να εξουδετερώσουμε κάτι το οποίο έχει στιβαστεί για χρόνια. Όχι, αλλά είναι η αρχή να αρχίσει το νευρικό σύστημα, το αμυντικό σύστημα να χαλαρώνει ο οργανισμός και να αρχίσει το αμυντικό σύστημα να ελευθερώνεται. Γιατί το στρες ουσιαστικά πνίγει το νευρικό σύστημα, πνίγει το αμυντικό σύστημα. Και πολλές φορές εγώ λέω, εντάξει, η οπαθητική μπορεί να προσφέρει λύσεις στα τραύματα και στα σοκ και όλα αυτά. Αλλά πάντα λέμε να ξεκινάμε με αυτοίαση, χωρίς την παρέμβαση ακόμη και των οπαθητικών φαρμάκων. Επομένως, αυτό το πράγμα λειτουργεί ανεξάρτητα από την οπαθητική. Να τα βρούμε με λίγα λόγια με τον εαυτό μας πρώτα. Ακριβώς. Πριν να ξεκινήσουμε με αυτό που έχουμε να παλέψουμε. Αυτό έχει να κάνει και όμως με την δύναμη του χαρακτήρα. Είναι ο καθένας Και που μπορεί όμως να είναι το θέμα κάνει. εκπαίδευσης, Γαβριέλα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι τώρα σε διάφορα πανεπιστήμια, από διαφορετικές θρησκείες και δόγματα, γιατί στην Ευρώπη οι περισσότεροι είναι χριστιανοί, αλλά υπάρχουν διάφορα δόγματα, καταφέρνουν αυτούς τους ασθενείς να τους δώσουν ένα εργαλείο στο σπίτι, χωρίς φαρμακευτική αγωγή, χωρίς ομοιοπαθητική, χωρίς χημειοθεραπείες, χωρίς άλλες τεχνικές, να μπορούν να βοηθήσουν οι ίδιοι τον εαυτό. Και πολλές φορές παίζει ρόλο και η νηστεία. Αυτό που κάνουμε στην Ορθοδοξία, να νηστεύουμε τις 40 και τις 30 μέρες, είναι πολύ ευεργετικό. Και μπορεί να κάνουμε ολόκληρες διαλέξεις για το η νηστεία, τι μπορεί να προκαλέσει. Βλέπουμε και μια θετικό. διαφάνεια που έχει και μια προσευχή. Εδώ αυτή είναι η δική μας. Ναι. Και γιατί εμείς δηλαδή να μιμούμαστε τους Ανατολικούς και να φεύγουμε να πηγαίνουμε στο Θιβέτ και στην Ινδία να μαθαίνουμε τη στιγμή που έχουμε την Ορθοδοξία, η οποία είναι πάρα πολύ χαρισματική στον τρόπο που προσεγγίζει τα θέματα. Μια απλή απομόνωση, μια απλή επανάληψη ενός ονόματος και η συγκέντρωση στην αναπνοή, να μάθουμε να αναπνέουμε βαθιά, ήρεμα και χαλαρά. Να οξυγονωνόμαστε, να ηρεμεί. Αυτό ποιος δεν το ξέρει. Ακριβώς. Και οι επιστήμονες λοιπόν, στην τελευταία μας διαφάνεια, βρίσκουν ότι η προσευχή ή η χαλάρωση, θέλετε να το πείτε, ή η αυτοσυγκέντρωση, θέλετε να το πείτε, μακριά από θεραπείες, μακριά από ομοιοπαθητικές, μακριά από χημειοθεραπείες, μακριά από όλα, μπορεί να προσφέρει τι? Να ενδυναμώσει την αυτοίαση που έχουμε μέσα μας. Δηλαδή, ηρεμά το νευρικό σύστημα. Αυξάνεται, ελευθερώνεται η στραγγαλιστική επίδραση του στρες στο αμυντικό σύστημα. Μειώνονται οι φλεγμονές. Ρυθμίζεται ο ρυθμός της καρδίας. Πέφτει η πίεση, μπορούμε να ρίξουμε την πίεση με αυτές τις μεθόδους και ρυθμίζεται ο άξονας της ινσουλίνης. Με αυτά τα 10 λεπτά, λοιπόν, 3 φορές την ημέρα μπορούμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Και αυτοί που βρίσκονται σε κρίσεις πανικού, καμιά φορά δεν τους λέμε πάρε βαθιές αναπνοές. Ακριβώς. Εκείνη τη στιγμή για να μπορέσει στην ουσία να οξυγονωθεί ο εγκέφαλος και να μπορούν Πολύ να ορθά το λέτε. Και βλέπουμε ότι πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι κινδυνεύουν μέσα στον πανικό να τρέξουν, για παράδειγμα, να γλιτώσουν από τον εαυτό τους. Ενώ αν συγκεντρωθούν στον εαυτό τους και συγκεντρωθούν στην αναπνοή, μπορεί να λύσουν το πρόβλημα εκεί που αναπτύσσεται. Γιατί να μπουν στο αυτοκίνητο, δηλαδή, να αναπτύξουν 200 χιλιόμετρα για να πάνε στο νοσοκομείο, να κάνουν τι? Πολύ σωστά. Ενώ ο πανικός αντιμετωπίζεται ουσιαστικά εκεί που συμβαίνει, εκεί που συμβαίνει την ίδια ώρα. Ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε ότι
Όλα αυτά όμως γίνονται με πολύ προσοχή, με ένα πραγματικά επαγγελματία στον χώρο αυτό. Δεν μπορούν να αποταθούν οι φίλοι τηλεθεατές στον καθένα και να αρχίζει ο καθένας να εφαρμόζει από μόνος του μία μέθοδο, ας πούμε 10 λεπτά να προσεύχομαι την ημέρα ενώ έχει ένα ιατρικό πρόβλημα και θέλω να το αντιμετωπίσω με αυτόν τον τρόπο. Πολύ θα σωστά. ήταν πολύ επιπόλαιο και θα ήταν και πολύ ανεύθυνο Πολύ εκ σωστά. μέρους ολονών να πούμε Αλλά κάτι από τέτοιο. την άλλη, να μην νιώθουμε ότι είμαστε στο έλεος της ασθένειας. Υπάρχουν πολλά πράγματα που θέλουμε, εκτός από τη φαρμακευτική αγωγή, είτε φυσική είτε χημική. Υπάρχουν πολλά πράγματα που ο άνθρωπος μπορεί να κάνει από μόνος του. Να μην νιώθουμε μυρολάτρες ότι μπορεί μια ασθένεια, είμαστε στο έλεος ενός φαρμάκου ή ενός γιατρού, οτιδήποτε. Υπάρχουν και δυνάμεις εσωτερικές, τις οποίες πρέπει να μάθουμε να τις μελετούμε και να ερχόμαστε σε καλύτερη επαφή με τον εαυτό μας. Μπορούμε τη διατροφή να κάνουμε τόσα πράγματα. Έχουμε κάνει πάρα πολλές εκπομπές για τη διατροφή. Εκτός ομοιοπαθητικής πάλι. Έχουμε πει ότι και αυτές οι μεθόδοι μπορούν να δώσουν μια στήριξη. Δεν λέμε τώρα ότι είναι πανάκια και ότι μπορείς με 10 λεπτά να αντιμετωπίσεις τον καρκίνο, αλλά γιατί κάνουν μελέτες και βλέπουν οι επιστήμονες ότι μπορεί να αυξηθεί η επιβίωση μέχρι και 33% στον καρκίνο του μαστού. Δεν είναι τυχαία, είναι επιστημονικά κατοχυρωμένα και έχουν δημοσιευτεί αυτές οι έρευνες. Και τώρα τα πανεπιστήμια λοιπόν και τα νοσοκομεία αρχίζουν και μελετούν μεθόδους παράλληλα με τις θεραπευτικές μεθόδους που εφαρμόζονται, στήριξης του και ψυχολογική στήριξη, ψυχοθεραπεία, αλλάζει την πρόγνωση στον καρκίνο. Άσχετα στην Κύπρο εμείς έχουμε λίγο μείνει κλειστοί σε ορισμένα θέματα, στο εξωτερικό βλέπω την τάση να αρχίζουν να μελετούν τις μεθόδους αυτοΐασης που υπάρχουν στον... Πολύ ωραία αυτά που Εμείς ακούσαμε δώσαμε το ερέτημα σήμερα, γιατρέ, και την πρώτη αυτή γνωριμία με αυτό το είδος εναλλακτικής θεραπείας. Από εκεί και πέρα όμως ο καθένας πρέπει να ενημερωθεί εκτενέστερα και να αποφασίσει αν θα υιοθετήσει κάτι από αυτά τα οποία έχουμε πει εδώ ή θα προχωρήσει να το ψάξει εις βάθος το θέμα. Ευχαριστούμε πάρα ευχαριστούμε πολύ. πολύ. Καλά. Καλό υπόλοιπο να έχετε. Εμείς